φάει. Βοηθάνε προς τη μόρφωση τα παιδιά. Ναι. Αλλά έχουν και την ευκαιρία. Δηλαδή το δίπλα στο σπίτι μου έχει 10 Έχει φροντιστήρια. έχει Έχει 10 τα πάντα. φροντιστήρια. Δηλαδή Όχι στην μόνο. ελληνική μου εποχή έπρεπε να αλλάζει περιοχή. Να πάω πάρεις 3 να πάω στην λεωφορεία. Αθήνα. Χαίρομαι πολύ. Να πάω στην Αθήνα. Θα την είχες κάνει την κοπάνα. ναι. Ένα λεωφορείο, δεύτερο λεωφορείο. Να έβρισκε σε ένα γήπεδο ανάμεσα, λέω, όπα κατεβαίνω εδώ, θα πάω να παίζω μπάλα καλύτερα. Εντάξει. Κύριε Γιώργο, έχουμε μάθει ότι τα δικαστήρια με την Πούμα εσείς έχετε κερδίσει ήδη. Δεν ξέρω αν θέλετε να μιλήσετε γι' αυτό και δεν είναι το θέμα μας. Αλλά εγώ χαίρομαι που υπάρχει περίπτωση να γίνει δικαιοσύνη σε αυτό. Αυτό είναι το σημαντικό. Εγώ ως Μαρσέλο θα ήθελα πάρα πολύ να κερδίζετε, να έρχεται η Πούμα και να λέει κάναμε λάθος, δηλαδή αυτό και αυτό. Γιατί τότε η Πούμα, εγώ είμαι του αθλητισμού, η Πούμα φοράγανε όλοι, ανώτερο από κάθε μάρκα. Που τώρα δεν το βρίσκουμε αυτό. Τώρα για να βρει κάτι από την Πούμα πρέπει να ψάχνει, πρέπει να πάει στο... Να σου το πω αυτό γιατί έτσι ακριβώς είναι. Η Πούμα γεννήθηκε το 1948. Από το 1948 μέχρι το 2010, με 52-62 χρόνια, ποτέ, πουθενά, δεν ήταν πρώτη στον κόσμο. Σε μια χώρα δηλαδή ήταν πρώτη. Στην Ελλάδα ήταν 15 χρόνια πρώτη εταιρεία. Δηλαδή ήταν από τρίτη και κάτω παντού όλα τα χρόνια σε όλες τις χώρες του κόσμου. Αυτό δείχνει ότι στην Ελλάδα κάποιοι άνθρωποι κάνανε μια δουλειά. Την τελευταία χρονιά που είχαμε εμείς στην Πούμα κάναμε 75 εκατομμύρια τζίρο. Η Nike έκανε περίπου 50 και η Adidas περίπου 50. Σήμερα η Nike και η Adidas κάνουν πάνω από 100 και η Puma κάνει κάτω από 5. Οπότε καμιά φορά την αλήθεια τη λένε τα νούμερα. Τα νούμερα. Από μόνα της. Άμα παίξουμε μπάλα οι δύο μας ομάδες και χάσω εγώ 6-0, τι θα πούμε μετά? Ότι ήμασταν καλύτεροι? Ό,τι γράφει. Ό,τι γράφει. Νομίζω στο τέλος θα δικαιωθούμε και δεν είναι μόνο προσωπικά ότι θέλω τη δικαίωση, είναι ότι και κάποιοι άνθρωποι πρέπει να μάθουν ότι όλα δεν γίνονται με εκβιασμούς, με διάφορα μετερτύπια. Όλα πρέπει να είναι γραμμένα, σωστά και ο καθένας να παίρνει αυτό που του ανήκει. Ποδοσφαιρικά ήταν η Πούμα μέσα σε μισή ομάδα μισές ομάδες από την πρώτη κατηγορία, πιστεύω. Γιατί τότε που είμαι σε Λάρισα, Πούμα και τις ήταν. μεγάλες ομάδες. Δηλαδή είχαμε Ολυμπιακός. τότε Ολυμπιακό, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ. Ξεκινάμε τις 4 μεγάλες. Άρη. Μετά Άρης, έχει Άρη, Λάρισα, Ηρακλή, Λάρισα, Πανιόνιος, Όφη, Ατρόμητος, ναι. Μισή Ελλάδα. Ξάνθη. Πολλά χρόνια με την Ξάνθη. Μισή Ελλάδα δηλαδή. Μόνο... Και πολλοί αθλητές. Και πολλούς αθλητές, ειδικά στο Στίβου. Και δηλαδή... ένα αποτέλεσμα αυτών όλων. Έτσι. Δηλαδή όλο αυτό καταγράφηκε σε μια εταιρεία που ήταν η πρώτη στην Ελλάδα. Ναι. Και σε δεν κέρδη. ήταν πρώτη πουθενά. Και σε κέρδη. Όχι σε τζίρο μόνο. Δηλαδή και η ελληνική Πούμα είχε περισσότερα κέρδη από την Πούμα της Ιταλίας, από την Πούμα της Αγγλίας, από την Πούμα της Γαλλίας. Με λιγότερο πληθυσμό. Με 1/5, 1/8, 1/10 ξέρω. Πόσο η Αγγλία, η Ιταλία είναι 50 εκατομμύρια. Η Ελλάδα είναι 10. Και είχαμε μεγαλύτερο τζίρο και περισσότερα κέρδη. Δεν είναι τυχαίο. Και ένα σεμινάριο της Πούμα παγκοσμίου έχει γίνει εδώ. Μάλιστα στο ένα είχε έρθει και ο Πελέ. Στο Λαγονίσι. Στο Λαγονίσι. Που χαιρέτησε τους διευθυντές παγκοσμίου το συνέδριο της Πούμα, αντί να είναι στη Γερμανία, στην Αμερική, εδώ στο Λαγονίσι. Ήσανε όλοι από το κόσμο για εδώ. Ένα μεγάλο ποσοστό της Πούμα το αγόρασε ο Πινό, ένας πολύ μεγάλος επιχειρηματίας Γάλλος που ασχολείται με τα ρούχα. Γκούτσι είχε τότε, σαμπάνιες, τεράστιες. Όταν ήρθε να παρουσιαστεί στην Πούμα στο Βερολίνο, ο Ριβάλντο του έδωσε φανέλα και μάλιστα η φανέλα ήταν του Ολυμπιακού με το όνομα Πινό από πίσω. Και την παρέδωσε ο Ριβάλντο.
Εντάξει. Τον είχαμε στείλει από εδώ. Εντάξει, οι επιχειρήσεις τα έχουν. Είναι σκληρός ο στίβος Ο αυτός. χώρο. Στο τέλος της μέρας όμως, για να επιβιώσεις πρέπει να είσαι ικανός. Η ικανότητα έχει σε αυτή την περίπτωση καταγραφεί. Όχι, θα γίνει όλα, στο τέλος θα γίνει όλα καλά. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Είχε ένα ποιητή στη Βραζιλία που έλεγα στο τέλος είναι όλα καλά. Εάν δεν είναι καλά, είναι επειδή δεν έχει φτάσει στο τέλος. Ναι, το έχω διαβάσει. Το αυτό έχει κάπου. διαβάσει. Ένα μεγάλο ποιητή. Δεν έχει έρθει ακόμα το τέλος. Δεν έχει έρθει ακόμα το τέλος. Και μας λέει σωστά, δεν έχει έρθει το τέλος. Εκτός από ωραίος, είσαι και ποιητής. Τι να κάνω, έχω μόρφωση, τι να κάνω. Ο μπαμπά Τώρα χάλασε πολλά καταλαβαίνω λεφτά. τι βρίσκεται η Δέσποινα στις Εγώ πάνω σε σπούδαζα σένα. στην Ελβετία, ο μπαμπά μου χάλασε λεφτά, τι να κάνω. Δεν το ξέρεις αυτό. Πούλησε ένα κτήμα που είχαμε εκεί στη Βραζιλία και μου έστειλε στην Ελβετία. Τι να Ένα κάνω. κτήμα ξέρεις, είναι η μισή Ελλάδα. Ναι, Σαν την Πελοπόννησο, όχι, ξέρω. ένα μικρό κτήμα. Ένα μεσαίο κτήμα. Που έτσι να κυκλοφορείς με ελικόπτερο μέσα εκεί. Όχι, ηλικόπτερο δεν μου αρέσει, με ζαλίζει το ελικόπτερο. Κύριε Γιώργο, υπήρχε κάτι που θα ήθελα να μιλήσουμε και δεν έχουμε μιλήσει. Κάτι που ήθελα να πείτε εσείς από μόνοι Όχι, σας. όλα τα είπαμε. Εντάξει, η κουβέντα ήταν πολύ ωραία και να την ξανακάνουμε γιατί Ήταν είναι ωραία να μιλάς ευχάριστη. με ανθρώπους που ξέρουν αθλητισμό σαν και εσάς. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω. Στην Ελλάδα εσύ ποδοσφαιρικά, αθλητικά προσέφερες και προσφέρεις πράγματα. Και είναι πολύ σημαντικό γιατί το ότι ο Τζιοβάνι έπαιξε αυτό το ποδόσφαιρο που έπαιξε, το ότι ο Ριβάλντο έπαιξε αυτό το ποδόσφαιρο που έπαιξε, σε χώρες υποδιέστερες, τι να κάνουμε, έτσι είναι η αλήθεια, του μεγέθους τους, δεν είναι εύκολο να φύγεις από την Μπαρτσελώνα και να παίξεις στην Ελλάδα. Οφείλεται κατά πολύ σε όλο αυτό την προσπάθεια που έκανε ο Μαρσέλο να τους συντηρεί το ενδιαφέρον τους, το εγώ τους, τη ζωή τους εδώ. όχι μόνο. Ήταν εύκολο οι άνθρωποι. Και ο Τζιόγκο ήταν πολύ δύσκολη μεταγραφή. Και ήταν πρώτος Από στα τις καλά πιο του. δύσκολες. Ναι. Και ήρθε Είχε με βάλει και καλό αυτός ένα τρόπο. γκολ. Τι κάνει αυτός? Έχει 3 παιδιά, έχει Μια σταματήσει, χαρά, είναι εκεί ναι. στη Σαν Πάολο, μια χαρά, πήγε πολύ καλά στην Ασία, εκεί έχει γίνει θεός, Καλός Στην παίχτης. Ταϊλάνδη, Πολύ καλός καλός, και καλό παιδί. είναι και Πολύ πολύ καλό καλό παιδί. Και παιδί, πολύ δυνατό παιδί. έτσι. πολύ δυνατό. Τώρα ασχολείται είναι Μάναζερ, είναι μάναζερ και manager αυτό. τώρα. Εντάξει, ποδοσφαιρικά. αυτό το μάνατζερ πρέπει να είναι γενικά οι παράγοντες πρέπει να έχουν περάσει μέσα από αθλητισμό. Ναι. Αλλιώς, δηλαδή βλέπεις η Μπάγκερ, ξέρω εγώ, είναι ο Ρουμενίκε. Κάτι παραπάνω ξέρει από μένα ο Ναι, Ρουμενίκε. ναι, σίγουρα. Όχι, Ποδοσφαιρικά. Σίγουρα. Έχει γίνει σιγά σιγά σαν πάνε. Δηλαδή, Εκεί πάει. Ναι. Εκεί πάει Δηλαδή το δεν θέμα. μπορεί- Ο γενικός διευθυντής της Μπαρτσελώνα για χρόνια ήταν ο Πολίστας ο Εστιάρτε. Σε όλο τον οργανισμό Μπαρτσελώνα, τεχνικός διευθυντής ήταν ο μεγάλος Πολίστας της εποχής. Γιατί ο άνθρωπος ξέρει από αθλητισμό, ο αθλητισμός είναι ένας. Είτε παίζεις ποδόσφαιρο, είτε παίζεις μπάσκετ, είτε κάνεις οτιδήποτε άλλο, είναι ένας. Αν δεν το διοικήσει ένας άνθρωπος του αθλητισμού, θα Ναι. κάνει λάθη. Δεν το ξέρει ο επαγγελματίας που έχει βγει από ένα πανεπιστήμιο χωρίς να έχει περάσει από τα γήπεδα, δεν θα ξέρει τις ανάγκες που έχει ο αθλητής. Δεν μπορεί. Γιατί κοιτάνε νούμερο, όπως είπαμε πριν, κοιτάνε νούμερο, κοιτάνε στατιστικά, κοιτάνε αυτά, αλλά δεν κοιτάνε τον άνθρωπο. Ναι, δεν είναι όλα. Το παράγοντα άνθρωπο, Βλέπεις, το παράγοντα ανάγκης που έχει ένα Στην ποδοσφαιριστής. Αγγλία ο προπονητής πια δεν είναι προπονητής, είναι μάνατζερ. Είναι manager. Αυτός κάνει κουμάντο. Δηλαδή τι άλλαξε στην United. Ο Φέργκιουσον που τα ανέλαβε όλα. Από τότε που έφυγε. Δεν έχει η βρει. ομάδα δεν έχει βρει ακόμα ένα- Πρόσεξε να δεις. Γιατί δεν υπάρχει αυτό το μοντέλο. Ναι, ίσως, εντάξει, είναι και η ικανότητα των άνθρωπων, έτσι. Δηλαδή, Ο- ο Φέργκουσον θα μπορούσε. Η ανικανότητα αναδεικνύεται και φεύγεις. Δηλαδή ο ανίκανος έχει μικρό χρόνο. Βέβαια. Και τι θα κάνει. Δηλαδή έρθω εγώ και σου λέω θα κάνουμε, θα δείξουμε, θα Από κάνουμε. τότε που έφυγε ο Φέργκουσον. Έχουν περάσει 20 προπονητές από την... Και καλοί Αλλά προπονητές. τι γίνεται. Όταν εγώ φτιάχνω αυτό με τον δικό μου τρόπο, ο Φέργκουσον έφτιαξε τη Manchester όπως ήθελε. Ναι, ναι. Οκ. Και έκανε και 10 χρόνια να πάρει πρωτάθλημα. Ναι. Ναι, είχε υπομονή. Βλέπεις. Ναι, Αυτό δεν λέω, ήταν μπορεί ότι- οι Και ο άλλοι. Βεγγέρ Στην Arsenal. στην Arsenal. Αλλά τι γίνεται. Όταν εγώ φτιάχνω ένα κουστούμι για μένα, γιατί Δεν πάει σε άλλο κορμί. μπορεί να μην πάει σε σένα,
Ναι. Καταλαβαίνεις, δηλαδή Είναι εμείς τελείως, πρέπει να έχουμε... Είναι τελείως διαφορετικό, γιατί εκεί που με πονάει το παπούτσι, μπορεί να μην πονάει στον άλλο. Καταλαβαίνεις, πρέπει να κοιτάμε, γιατί δεν είναι εύκολο, ας πούμε. Ένα προπονητής ήρθε από άλλη χώρα, έχει άλλη κουλτούρα, ας πούμε. Μιλάμε τώρα για αυτός που είναι στη Manchester United τώρα, πώς το λένε, ο Πορτογάλος. Οκ, αυτός ήρθε από μια χώρα, Πορτογαλία, που... Από την πόρτα από την Πεφίκα που ήταν. Όχι, από το Sporting. Sporting. Που είχα από μικρό επαφή με ανθρώπους που έχουν κάποια κουλτούρα, κάποιους χαρακτήρα, κάποια άλλα, γιατί ο Πορτογάλος δεν είναι ο ίδιο με το Άγγλος. Είναι κάτι άλλο. Σαν χαρακτήρα, εμείς το ξέρουμε, Ναι, κατευθείαν. ναι. Άλλο το ένα, άλλο τον άλλο. Άλλο τους ανθρώπους που σαν δουλεύουν εκεί, οι Άγγλοι είναι... Άλλες απαιτήσεις η Sporting, άλλες απαιτήσεις η Και United, άλλες κουλτούρες. άλλες κουλτούρες. Δηλαδή, με άλλο τρόπο μπορεί να τις περάσει. Δηλαδή, η Παλμέρας είναι τεράστια ομάδα. Και η Ναι. Bayern είναι τεράστια ομάδα. Άλλα θα κάνει στην Παλμέρας, άλλα θα κάνει στην Μην Bayern. πάμε μακριά τώρα. Ας πούμε ο Αμπέο Φεχίρα που ήταν προπονητής εδώ στο ΠΑΟΚ, δεν πέρασε Εντάξει, εδώ ναι. περαστικός. Πήγε στην Παλμέρας και γράφει ιστορία. Γράφει ιστορία, είναι άλλο. Όχι πήγε, γράφει ιστορία. Είναι ο ίδιο προπονητής, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Δεν έχει κάνει ένα σεμινάριο που λέει αυτό το σεμινάριο σου άλλαζε τη ζωή σου. Όχι. Πήγε από εδώ, Πήγε κατευθείαν. πήγε εκεί. 5 χρόνια τώρα συνεχόμενο προπονητής. Έχει πάρει πάνω από 10 τίτλους. Και... Σημαντική, δεν είναι. Ναι. Είναι η Κόπα Λιμπερταντόρης. Λιμπερταντόρης και πρωτάθλημα Βραζιλία. Τι να πάρει. Βραζίου έχει πάρει σημαντικά. Που η Παλμέρας ξεκινάει και με ένα κλικ παρακάτω από κάποιες άλλες ομάδες. Δηλαδή είναι ΠΑΟΚ. Όχι. Τι είναι. Τώρα Όχι τώρα τι είναι, όταν πήγε. Όταν πήγε. Ήταν έτσι. Είχα περάσει από αυτό που σας είπα ότι πληρώσανε το τμήμα για να φτάσουν σε αυτό. Οι Παλμέρας και Φλαμέγκο είναι οι ομάδες που κάνανε αυτό. Το μεγαλύτερο μάθημα που όλοι οι ομάδες πρέπει να κοιτάνε το μοντέλο που είναι Παλμέρας. Φλαμέγκο και Παλμέρας. Είναι μια κυρία πρόεδρος εκεί που είναι φανταστική, έτσι, μια γυναίκα πρόεδρος που έχει έρθει, ξέρεις, δηλαδή εκεί είναι όπως είπα πριν, πρόεδρος, δεν είναι ιδιοκτήτρια. Ναι. Είχε ένα προηγούμενο πολύ καλός, τελείωσε ο κύκλος, ανέλαβε αυτή και συνεχίζει το ίδιο, ξέρεις, με το ίδιο ρυθμό. Είναι σκληρή η γυναίκα, λίγο δυνατή. Θέλει υπομονή και επιμονή ο αθλητισμός. Αλλά έχει ένα καλό αυτή η κυρία. Για μένα είναι το καλύτερο από όλες. Ελάχιστες γυναίκες. Ναι. Για μένα είναι η Βάσκο ντα Γκάμα και θα βοηθήσει τώρα το Βάσκο ντα Γκάμα. Αυτό είναι το καλύτερο. Γιατί εγώ είμαι Βάσκο ντα Γκάμα. Ναι, αυτή είναι από Ρίο η γυναίκα. Είναι από το Ρίο. Οι Παλμέρας είναι Σαν Πάολο ομάδα. Έτσι. Και αυτή υποστηρίζει η Βάσκο ντα Γκάμα. Και η Βάσκο ντα Γκάμα είναι κουτσά στραβά πηγαίνει. Ο Γιωβάνης της Σάντος τι είναι θρύλος. Είναι. Ο Ριβάλτο της Κορίνθιας. Εγώ πιστεύω ότι ο Γιωβάνη δεν είναι τόσο θρύλος όσο είναι εδώ για τον Ολυμπιακό, γιατί εκεί έπαιζε ο Πελέ. Εντάξει. Έπαιζε Πελέ, αρχηγού παρόντος. Ξέρεις, αλλά είναι από τους... Είναι οι κορυφαίοι, τον αγαπάνε στους πολύ. 5-10 μεγάλους παίκτες όλων των εποχών. Ο Γιωβάνη δεν είναι δύσκολο να τον αγαπήσει κάποιος. Πρώτα απ' όλα παίζει μια όμορφη μπάλα. Ναι. Δεύτερον, είναι ένας καλός άνθρωπος, ένας ωραίος τύπος. Ήρεμος, γλυκός. Και πριν φύγει από εκεί τότε, στο 95-96, έκανε... Τρομερά πράγματα. Όχι, εκεί έκανε παπάντες. Τόσο ψηλό παιδί, τόσο δυνατό. Να παίζει την μπάλα τόσο τεχνίτης, έτσι, είναι ωραίος. Είδε και 2-3 βίντεο δικά μου, δεν ξέρω αν παίζει ρόλο αυτό. Θα έπαιξε ένα ρόλο. Εσείς τι λέτε. Πρώτα απ' όλα ομόρφινε από τότε που σε είδε. Δεν ήταν, άμα τον έβλεπε. Είχε αυτό το βαρύ, αυτό το έτσι. Κάτσε να κουρευτώ λίγο. Το κοροϊδεύω με αυτό, γιατί το μέτωπο έχει μεγαλώσει πολύ. Δηλαδή έχει. Ναι, μεγάλο. Δεν έχει γίνει καράφλα. Αλλά το μέτωπο έχει μεγαλώσει. Και τώρα. Αλλά είναι φοβερό παιδί. Να κανονίσω όταν έρθει να πάμε να φάμε. Θα έρθουμε. Στο Βαρούκο πάθαμε. Στο Βαρούκο, ναι. Πάσαμε. Είναι και επιχειρηματία στην εστίαση. Στην εστίαση. Ναι. Στο Βαρούκο μαζί με τον κύριο Λάζαρο, με τον Λευθέρης. Που είναι κορυφή. Δηλαδή, αυτό το καλαμάρι με πέστο.
και πατάτες τηγανιτές. Είναι... Εσύ το βλέπεις. Την επόμενη συζήτηση που θα Να την έχουμε εδώ, κάνουμε να φέρουμε με εδώ. όχι, να δηλαδή. την κάνουμε εκεί. Να την κάνουμε Κοίτα, εκεί. γιατί ο άνθρωπος παίρνει ένα κομματάκι καλαμάρι που εσύ το τρως παντού. Πες του, τρως μακαρόνι με πέστο. Και οι πατάτες τηγανιτές πολύ λεπτές τρως. Αλλά αυτό που γίνεται όταν εσύ βάλει ένα κομματάκι από το καθένα, τα μία τρία μπουκιά μαζί. και τα τρία μαζί και μαγειρεύεται στο στόμα σου, εσύ νομίζεις ότι Είναι τρώει το κάτι άλλο. Δεν είναι πέστο με... Και στο φαγητό είναι όπως ο προπονητής. Κάθεσαι και τρως ένα πιάτο και λες, εγώ θα έβαζα και λίγο. Ναι. Είμαστε και σεφ Και όλοι. εμείς είμαστε λίγο, ναι. Ναι, ωραίο, αλλά όχι, αυτό... αλλά- Ο σεφ έχει σπουδάσει, έχει περάσει τόσο και σου βάζει το πιάτο έτοιμο στο τέτοιο. Μήπως ο άμα κύριος έβαζε Λευτέρης κάτι είναι. παραπάνω εδώ. Μια φορά τρώω σε ένα Μισελέν εστιατόριο στο Βερολίνο και φέρνω το πρώτο πιάτο μια σούπα και λέω παρακαλώ λίγο αλάτο πίπερο και βλέπω τον σερβιτόρο και Μια ανησυχία. ανησύχησε. Τι είπα. Βγαίνει ο σεφ ευγενικά νευριασμένος. Ναι, και μου λέει το εξής, Ευγενικά. κύριε, εγώ αυτό το πιάτο έχω δουλέψει 100 ώρες για να το κάνω. Έχω βάλει τα υλικά όπως πρέπει για να έρθετε εδώ, γιατί με προτιμήσατε για να έρθετε. Μην μου το πειράζετε. Μην μου το κάνει κάτι άλλο. Ναι, δηλαδή, για μένα δεν ήρθες. Θα μου βάλεις εσύ λεμόνια, πιπέρια, αλάτια, κάτι Θα άλλο. μου χαλάσει. Κάνεις κάτι άλλο. Ναι. Οπότε η δουλειά μου, οι εργατοώρες που χάλασα για να φτιάξω αυτό, έρχεσαι εσύ και με ένα λεμόνι και με ένα πιπέρι μου το κάνεις κάτι άλλο. Και το έχει ο Έλληνας αυτό, να το κάνει ξύδι, λεμόνι, σέλι Το ελληνικό φαγητό είναι ωραίο, έχει ωραίες γεύσεις. Ναι, αλλά όχι σε αυτή τη αστέρι Μισελέν, σαν τον Μισελέ, κύριο Λευτέρης. εκεί. Έχει κερδίσει και Κανόνισε μια αστέρι. να πάμε όλοι μαζί. Να έτσι. πάμε σε αστέρι Μισελέν. Πήρε με αυτό το πιάτο, γιατί Αυτό, το αυτό, ξέρω, αυτό πήρε. το πιάτο πήρε με αστέρι Μισελέν και έρχεται ο άλλος να βάλει λίγο λεμόνι από πάνω. Αυτό που λέει, έχει χαλάσει 100, έχει κάνει ντοκιμέις, έχει κάνει αυτό για να φτάσει σε αυτό. Είναι, Και έρχομαι εγώ, ο τυποτέ από εκεί και να τσέλουν λιμόνι. είναι να βγεις ευγενικά εκνευριασμένος Ναι, από μέσα. είναι. Γιατί είναι η δουλειά του. Ο Έλληνας όμως θα βγει λίγο να... Εσύ ρε μαλάκα, πληρώνω, να βάλω και πεπέρι από Και πάνω. ένα ωραίο ποδοσφαιρικό είναι ο Μπλαχίν προπονητής στον Ιωνικό. Και παίζεται το παιχνίδι και πάει να κάνει μια αλλαγή. Προπονητής είναι, αλλαγή θα κάνει. Είναι ο συγχωρεμένος ο Κανελάκης, μεγάλος παράγοντας και πολύ καλός άνθρωπος, και κάθεται στον πάγκο. Συνήθιζε να κάθεται στον πάγκο. Βλέπει την αλλαγή, σηκώνεται, λέει όχι. Όχι. Θα μου χαλάσει την ομάδα, τι λέει. Ο πρόεδρος του προπονητή. Και έγινε ή δεν έγινε. Δεν το θυμάμαι. Νομίζω ο Μπλαχίν έκανε. Εγώ το έχω ζήσει αυτό μέσα στο γήπεδο, στη Τουρκία. Στην Τουρκία. Ναι. Άλλο χώρο εκεί που πρέπει να Εκεί. είναι. Είδες τώρα τι έγινε στην Τουρκία. Και προπονητής να ήταν μεγάλη προσωπικότητα, ο Ρόμπερ Προσινέτσκι. Ο Προσινέσκι, ναι. Προπονητής μου να καλέσει τον τάδε, λέει, έλα εσύ θα μπεις. Μόλις περνάει ο άλλος εδώ, ήταν Το τραβάει. ο sport director τότε, τώρα αυτός έχει μια ομάδα εκεί. Να τον τραβάει από το λέει, όχι, εσύ κάτσε εδώ. Κάτσε εσύ εδώ, να μην μπεις. Και ο προπονητής να ψάχνει που είναι, λέει, τον βλέπει, κάθεται κάτω στον πάγκο, λέει, έλα, δεν υπάρχει Έχει τώρα τέτοια. αυτό έτσι. Να πω και ένα τελευταίο που θυμήθηκα τώρα με τον Φυλακούρη που είπαμε. Παίζουμε μπάλα και είναι ο Φυλακούρης προπονητής μας. Και λέει λοιπόν, εσύ θα μπαίνεις από δεξιά, εσύ από αριστερά και εσύ λέει σε έναν και το πιάνει. Άσε που δεν ξέρεις, λέμε τώρα. Θα κόψω. Δίκιο είχε. Πού να το ξέρει εσύ, αλλά κάνει αυτά Αλλά που σου λέω. άμα ήξερες, αυτό λέει. Έχει μια άλλη, θα σου πω τώρα που θα πάρω το καράβι. Είναι ένας Βραζιλιάνος, ο Βαμπέτα. Βαμπέτα, μου ήρθε και αυτή. Ήτανε director, προπονητής σε μια ομάδα. Προπονητής. Και λέει στον αριστερό μπακ, εσύ πας εκεί, κάνεις τη σέντρα και γυρίζεις εδώ από μέσα εδώ για να κόβεις δρόμους, ξέρεις. Άφησε άλλο να σε καλύπτει εκεί και έρχεσαι έτσι.
και ο άλλος κοιτάει το βεπέτε, λέει, «Ρε, μίστερ, άμα ήξερα εγώ να το κάνω αυτό, Έχετε δεν θα απόλυτο έπαιζα». δίκιο. Θα Δεν θα έπαιζα. έπαιζα σε αυτή την κατηγορία. Δεν είχε. Θα έπαιζα σε Έχετε απόλυτο καλύτερη δίκιο. ομάδα. Αλλά εάν εγώ ήξερα να κάνω αυτό και να γυρίζω από εδώ, θα έπαιρνα σε μια μεγαλύτερη ομάδα. Θα Δεν έπαιζα θα εδώ. ήμουν εγώ εδώ τώρα, έτσι. Πάμε. Εντάξει. Ωραία. Ένα χρώμα. Κόκκινο. Κόκκινο. Το περίμενα. Φαγητό. Ψάρι. Ψάρι. Ομάδα. Μία. Ένα αυτοκίνητο. Μαζεράτη. Μασεράτη. Ένα μέρος. Πειραιάς. Πειραιάς. Ένα τραγούδι. Η θάλασσα του Πειραιά. Η θάλασσα του Πειραιά. Ένα ποδοσφαιριστής. Πολύ Μην δύσκολο. αγχώνεστε. Μην Μαραντόνα. αγχώνεστε. Ένα ποδοσφαιριστής. Μαραντόνα. Μαραντόνα. Είδωλο. Και αυτή η δύσκολη ερώτηση. Ο πατέρας μου. Το περίμενα, το ήξερα. Εμένα, εχθές είχαμε ένα άλλο καλεσμένο και χάρηκα πολύ που βλέπω ότι η σχέση με την οικογένεια του είναι μια χαρά. Και τώρα εγώ ήμουν σίγουρο ότι εσείς θα λέγατε, γιατί εγώ έβλεπα την αγάπη και το σεβασμό προς τον πατέρα σας. Και σας λέω ένα μεγάλο μπράβο, γιατί όποιος δεν προσέχει το παρελθόν σου δεν έχει μέλλον. Έτσι. Τόσο απλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ Εγώ για την ευχαριστώ. παρουσία σας. Να τα πούμε σύντομα. Να στο μην άλλο ξεχνάτε να γραφτείτε Να στο γραφτείτε. κανάλι, Αυτό γιατί αλλιώς δεν έχουμε επιλογή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ άλλη Έγινε. μια φορά. Ευχαριστώ, Γιώργο. Εγώ ευχαριστώ.